μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι η επίθεση του κράτους εναντίον του επαναστατικού αγώνα και οι συλλήψεις μας έχουν συνδεθεί με την επιβολή στην ελληνική κοινωνία της Χούντας της Τρόικας και της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ, έχουν συνδεθεί με την πρώτη μνημονιακή σύμβαση υποτέλειας της χώρας στην υπερεθνική οικονομική και πολιτική ελίτ που υπέγραψαν πραξικοπηματικά οι σοσιαλφασίστες της κυβέρνησης. Έκτοτε, αυτός ο τόπος έχει μπει σε μια σκοτεινή περίοδο πρωτοφανού σε σκληρότητα επίθεσης από το κεφάλαιο και την πολιτική εξουσία που επιχειρεί την ανελαίτη λαιλασία του κοινωνικού πλούτου, την πιο άγρια εκμετάλλευση της ανθρώπινης εργασίας και του μόχθου των μη προνομιούχων. Εν μέσω της μεγαλύτερης συστημικής κρίσης που έχει πλήξει μέχρι σήμερα τον καπιταλισμό και την οικονομία της αγοράς, που έχει αποσαρθρώσει τις πολιτικές και κοινωνικές βάσεις της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας και έχει υπονομεύσει ανεπανόρθωτα τα κοινωνικά της ερίσματα, η επιβίωση του οικονομικού και πολιτικού συστήματος προϋποθέτει την ευθανασία μεγάλων τμήματων του πληθυσμού. Αυτό το βιώνουν σήμερα όλοι οι άνθρωποι. Και όπως γράψαμε στην πολιτική επιστολή προς την κοινωνία, με την οποία αναλάβουμε την πολιτική ευθύνη για συμμετοχή στον επαναστατικό αγώνα, πρόκειται για μια κατοχή που συναγωνίζεται σε βιαιότητα την κατοχή των Ναζί στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γεγονός που έχει γίνει πλέον κοινή συνείδηση σε όλους τους ανθρώπους. Σήμερα, 1,5 χρόνο μετά, η δίκη αυτή, η δίκη του εναντίον του επαναστατικού αγώνα, θα συνδεθεί ιστορικά με την επίσημη χρεοκοπία του ελληνικού κράτους. Η εσωτερική στάση πληρωμών είναι ήδη σε εξέλιξη. Θα ολοκληρωθεί στο αμέσως επόμενο διάστημα και κατά την άποψή μας, άποψη που έχουμε καταθέσει σε προηγούμενο κείμενό μας, δεν θα είναι μέχρι τέλους ελεγχόμενη χρεοκοπία. Η δράση του επαναστατικού αγώνα, δράση επαναστατική, με αυστηρά πολιτικά χαρακτηριστικά και με βαθιά κοινωνικά και ταξικά κριτήρια, σήμερα πλέον αντανακλά σε μεγάλο βαθμό μια πολιτική τάση που εξαπλώνεται κάθε μέρα και περισσότερο στην κοινωνία. Της άμεσης και επιτακτικής ανάγκης για την οργάνωση της επίθεσης, ακόμα και ένοπλης, εναντίον της οικονομικής και πολιτικής εξουσίας. Σήμερα η ανάγκη για ένοπλη προλεταριακή αντεπίθεση εναντίον του σάπιου συστήματος δεν βρίσκεται μόνο στα κείμενα του επαναστατικού αγώνα, αλλά βρίσκεται στη σκέψη και στα χείλη όλο και περισσότερων ανθρώπων. Αφού αναγνωρίζεται πλέον ως ο μόνος τρόπος για να αποτινάξουμε από πάνω μας τη σύγχρονη δικτατορία του κράτους και του κεφαλαίου, για να βγούμε οριστικά από τη συστημική κρίση, για να μην αφανιστεί η ανθρωπότητα και ο πλανήτης από τη στιγμή εκμετάλλευση της υπερεθνικής ελίτ. Η δίκη αυτή για εμάς είναι μια ακόμη στιγμή του αγώνα μας, όπως εξάλλου ήταν και όλη η περίοδος της μέχρι τώρα αιχμαλωσίας μας στα κελιά του καθεστώτος. Δεν σταματήσαμε ούτε στιγμή να μαχόμαστε ενάντια στο σύγχρονο ολοκληρωτισμό, ενάντια στο σύστημα του καπιταλισμού και της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας. Δεν σταματήσαμε στιγμή να φωνάζουμε και μέσα από τα κελιά για την αναγκαιότητα της κοινωνικής επανάστασης. Σε αυτή τη δίκη δεν θα δικαστεί ο επαναστατικός αγώνας. Θα δικαστεί το σύστημα και τα τρίκελά του. Θα αναδειχθεί η δράση της οργάνωσής μας και οι ενέργειές της ως μια αναγκαιότητα για να ανακοπεί η επίθεση που έχει ξαπολύσει το καθεστώς εναντίον των μη προνομιούχων κοινωνικά στρωμάτων, ως μια αναγκαιότητα για να προωθήσουμε την κοινωνική επανάσταση. Σε αυτή τη δίκη δεν θα δικαστεί ο επαναστατικός αγώνας ως τρομοκρατική οργάνωση. Θα δικαστεί η σοσιαλφασιστική κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ και η πολιτική εξουσία για την οργάνωση και πραγματοποίηση της πιο ομής τρομοκρατικής επίθεσης εναντίον της κοινωνίας. Θα δικαστεί η οικονομική ελίτ, η πιο στιγνή τρομοκρατική σπήρα που ζει από το αίμα των λαών και που πλουτίζει πραγματοποιώντας μαζικές δολοφονίες των πιο αδύναμων κοινωνικών στρωμάτων. Θα δικαστεί το κράτος και οι ντολοδόχοι του, θα δικαστούν όσοι συνιστούν το υπηρετικό προσωπικό του υπερεθνικού κεφαλαίου, θα δικαστεί το οικονομικό και πολιτικό σύστημα για τα μεγαλύτερα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας που έχουν διαπραχθεί ποτέ στην ιστορία. Εμείς, 1,5 χρόνο μετά τις συλλήψεις μας, είμαστε εδώ, όρθιοι, αμετανόητοι, υπερήφανοι για την οργάνωση και τις πολιτικές επιλογές αγώνα που έχουμε κάνει. Ο επαναστατικός αγώνας είναι ζωντανός και αποτελεί οργανικό κομμάτι όχι μόνο του ελληνικού, αλλά και του πανευρωπαϊκού επαναστατικού κινήματος. Δεν καταφέραν να μας λυγίσουν. Δεν θα καταφέρουν να μας λυγίσουν ποτέ. Στο τέλος, οι νικητές θα είμαστε εμείς. Τιμή για πάντα στο σύντροφο Λάμπρο Φούντα, μέλος του επαναστατικού αγώνα. Ζήτω η κοινωνική επανάσταση. Κύριε Ρούπα, θέλετε να μας πείτε δύο κουβέντες για τις συνθήκες. Όλα μπορούμε να έχουμε το χαρτί. Το χαρτί το θέλει. Ο κύριος Μαζιώτης, αρχηγέ, επειδή έχει... Ο κύριος Μαζιώτης μας... Όχι, το είπε η Ρούπα. Είναι για όλα. Σοφία, φτάνει. Κόλλησα εγώ μέσα στα κάτω. Φτάνει. Εντάξει, δεν πρόλαβα πολλά. Πρέπει να κάνουμε απομονητοφόνηση. Βέβαια. Πρέπει να κάνουμε εντελώς απομονητοφόνηση. Ναι, αυτή θα ανοίξει το χαρτί. Αυτό είπα, ρε. Το είπες εσύ. Το είπα, εγώ, αλλά άμα βρει. Θα το πετάξει, έστω, το παράθυρο.